Υπήρχαν τρέσσες και κομμότριες στην αρχαία Ελλάδα. Κι όμως υπήρχαν ένα από τα αρχαιότερα επαγγέλματα, μαζί και με άλλα, είναι και αυτό της κομμότριας. Θα σε πάω μερικές χιλιάδες χρόνια πίσω. Η λέξη κομμότρια προέρχεται από τις αρχαίες ελληνικές λέξεις κόμι, που σημαίνει μαλλί, και τρέπο, που σημαίνει τυλίγω ή φτιάχνω. Σε πολιτισμούς όπως η αρχαία Ελλάδα, η αρχαία Ρώμη, αλλά και η αρχαία Αίγυπτος, οι κομμότριες ήταν κυριολεκτικά ανάρπαστες από τις γυναίκες της αριστοκρατίας. Η δουλειά τους δεν διέφερε και πολύ από τη δουλειά που κάνει σήμερα μια κομμότρια. Για να καταλάβεις, τοποθετούσαν περούκες και τρέσες για να δώσουν ένα πλούσιο αποτέλεσμα στο μαλλί, έκαναν περίτεχνα χτενίσματα και χρησιμοποιούσαν αξεσουάρ όπως κορώνες και κορδέλες για τα πιο εντυπωσιακά look. Οι κομμότριες δεν ήταν σημαντικές μόνο επειδή έκαναν καλύτερη την εμφάνιση των ανθρώπων, αλλά ήταν αυτές που δημιουργούσαν ένα υψηλό στάτους κοινωνικής και οικονομικής θέσης. Για πες μου, εσύ ήξερες ότι η κομμότρια ήταν από τα πιο σημαντικά επαγγέλματα στην αρχαία Ελλάδα?